Λοιπόν, βάφω το πληκτρολόγιο του αγοριού μου. Και για να δω ποιος μπορεί να βρει ποιο πλήκτρο έχω αλλάξει. Σου δείχνω όλα τα κουμπιά και το πληκτρολόγιο και μάντεψε ποιο πλήκτρο έχω αλλάξει. Κάνε ένα pause και άσε ένα σχόλιο. Μην κλέψεις. Και ναι, γυρνάω πάλι πίσω στο «η» και θα βγάλω την Ήβη για να δημιουργήσω την Εύα. Τον έρωτα του Wall-E. Γιατί δυστυχώς πρώτα είχα δημιουργήσει την Ήβη, μετά τον Wall-E και αφού τον έφτιαξα, θεώρησα ότι θα τέριαζε δίπλα του πολύ καλύτερα η Εύα. Αφού τυχαίνει να είναι δίπλα-δίπλα, δεν μπορούσα να χωρίσω το σετάκι. Οπότε πάμε να δημιουργήσουμε τη μικρή του φίλη. Και με συγχωρείτε όσοι στεναχωρηθείτε που έφυγε το Pokémon. Όμως υπάρχουν αρκετές θέσεις για να δημιουργήσουμε κάποιο καινούριο. Και πάμε να βάλουμε το ζευγάρι του πάλι πίσω στη θέση του. Πείτε μου τη γνώμη σας αν σας άρεσε αυτή η αλλαγή και τι μπορεί να είναι το επόμενο.